Γεια σας παιδιά, Βαλέντης Captain εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Online με τον DJ Zombie, όπως είδατε από τον τίτλο, μέρος 2. Και σήμερα θα σκάψουμε για να βρούμε, πρώτα θα σκάψουμε μήπως βρούμε iron για να φτιάξουμε κουβάκια, να φτιάξουμε τις φάρμες. Περιμένετε λίγο να μπω στα settings και να γυρίσω την κάμερα. Περιμένετε. Τίποτα. Και πάμε να σκάψουμε. Πάμε. Κάνε κρεβάτι, έχεις 3 γουλ. Ναι. Μα πώς να σκάψουμε, εγώ δεν έχω ούτε μία ξύνα. Έχει φτιάξει, βρεσί. Κάτσε πάω μαζί ψηλή πέτρα για να φτιάξω πέτρα. Έχω εγώ πέτρα. Και 2 στικ. Α, 2 stick. Ναι. Α, Πάρτι, φτιάξω. πάρτι. Τι πάρτι. Στα έχω αφήσει, έλα. Α, τώρα τα πήρα εγώ όλα. Κάτσε, φίλε. Πάρε. Φίλε. Πάρε. Φτιάξε και τόξεις. Πώς θα τα φτιάξω. Είναι μαγικά. Ναι. Κάνω εγώ τη τρύπα. Πώς θα τα φτιάξω. Δεν ξέρεις να φτιάχνεις τόξεις. Αφού δεν έχω τέτοιο Πού θα stick. κάνουμε. Stick. Έχει φτιάξει stick. Έχουμε ξύλο. Ναι. Θα κάνω. Παίρνει. Ναι. Ναι. Χαμένονται. Μόνο 8 μπορώ. Εντάξει, έλα γιατί δεν έχω τίποτα. Δεν ξέρω. Iron είναι αυτό. Όχι. Χάμε. Τι είναι. Τίποτα ψήφι. Αντισύτης. Έτσι θα καλά. Έρχομαι. Έτοιμος. Έφτιαξε κρεβάτα. Πού πάμε, σε ποια τρύπα. Α, τη βρήκα. Τη μία είσαι σφαίρια ξύνα. Ναι. Για να μην μπαίνουν. Ναι, κάρβουνο βρήκα. Ναι. Κι άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ. Ξέρεις πόσο βρήκα μόνο. Δεν ξέρω γιατί ακόμα σκάβω. Θα να κάνω εγώ μια ξύνα τώρα. Πίκα. Όχι μόνο μία. Αυτό. Sticks. Μπα, έχεις πολύ κάρβουνο εδώ. Πολύ, Έχω 20 κάρβουνο. Okay. Δεν μαζεύω άλλο. Βαριέμαι. Κάτσε. Όπως θέλω να ανεβεί εκεί πέρα. Πάει από εδώ. Πάει από εδώ. Και από εδώ. Και από εδώ. Και από εδώ. Εντάξει, όπως θέλω να ανεβεί. Έλα γρήγορα. Ήρθα.
Ναι, θα κλείνεις ακόμα τις πόρτες. Όχι, τώρα μπήκα στο σπίτι. Ναι. Εντάξει. Crafting table. Τι θα φτιάξεις? Ξύνα, Αου! Ναι, τώρα ήρθες εσύ. Ναι, μπράβο. Κάνε άκρη, εγώ θα κάνω τούνελ. Και εγώ αυτό ήθελα να κάνω. Εσύ κάβε ίσια. Κάτω. Τώρα είναι στόρτσες. Δεν έχω ούτε εγώ, μόνο 4. On the city. Έλα, iron. 3 iron μόνο. Ω, έπεσα στη σπηλιά. Ναι, ναι. Ναι. Να έρθω. Ναι. Έρχομαι. Έφαγες. Ναι. Βάλε τόρτσι. Πώς να περίμενε να έρθω. Εσύ βάλες σκάλες. Το zombie villager. Το ψέμα. Το zombie villager. Φαίνεται ρε γιατί. Ω, zombie με πανοπλία. Δικό μου. Είναι. Φύγε. Δεν κάνω να σκαφτεί. Πιστεύω πιο κοντά. Σιγανείς. Ναι, εμένα βρίσκεις να Ναι. πηγαίνεις, Δεν σου πέτυχα σένα. Ναι, 3 φορές έμειζε και έμεινα με πόσες καρδιές. Iron. Το ψέμα. Πόσα iron. 3 ωραία. 3. Πάμε να φτιάξουμε κουβά. 3 ακριβώς. Ναι, ναι. Βασικά 4. Με αυτό. Όχι, 5 με αυτό. Όχι 6. 5 ακριβώς. Πότε θα την εξερευνήσουμε άλλη μέρα. Α, στο άλλο βίντεο είχαμε πει ότι θα εξερευνήσουμε. Ναι. Λάβα. Ωραία. Ω, νερό, να έχουμε νερό. Πες το. Όχι, όχι, θα πεθάνω, γαλάτι. Diamond. Diamond. Το βλέπω. Όχι, δεν το βλέπω. Κοίτα, Diamond. Κοίτα. Ω, Παιδιά, βρήκαμε Diamond. το ξέρουμε, ρε. Ω. Τελικά σήμερα θα εξερευνήσουμε. Ναι, και στο άλλο επεισόδιο. Το τέτοιο. Πού έρχεσαι. Όχι, δεν θέλω να φτιάξω σκάλες. Είδα, δεν έχω iron. Ούτε εγώ έχω iron αξίνα, τι κάνουμε, θα πάμε. Κάτσε, έχω ξύλο για crafting table. Γιατί θα φτιάξω iron αξίνα. Όχι, θα ψήσω. Ναι, μετά Ναι. θα φτιάξω iron Ναι, αξίνα. Αλλά θα μας μείνει 2 iron, ρε. Κάτσε να καλύψω αυτό. Πού είναι το graphic. Τι κάνει. Ξέρω εγώ. Α, σε ένα παιχνίδι κάνει έτσι. Θέλω να ψήσω. Δεν το παίζω εγώ. Θέλω να ψήσω iron γρήγορα. Μα αλλά άμα είχα φάει iron. Τι iron. Ξανά iron. Πόσα. 5 που ψήνω. Ναι. Και πόσα Άλλα βρήκες. 5. Πόσα βρήκες εσύ. 5. Redstone. Εντάξει. Redstone. 7. Gold! Gold! Να το! Τη σερή που είμαστε. Κι άλλο iron. Ω. Μιλάμε. Πάρτα. Τα diamond. Τα πήρα τα iron. Τα πήρες, δώσ' μου. Κάτσε, έφτιαξα. Εγώ τα βρήκα. Θέλουμε άλλο ένα ξύλο, ρε. Καλά, δώσε μου τα diamond. Τα diamond. Το pick, τα iron. Μην τα πετάκι.
Πόσα ακόμα βρήκες, βάλτε να ψηθούν για να πάρω κι εγώ κάποια. Οκ. Μα δεν έχουμε ξύλο για να φτιάξουμε αξίνα, ρε. Πώς δεν έχω βορέ. Α, φέρε, Πάντα παίρνω εγώ ξύλο στο mine. Όχι! Εντάξει. Φέρε μερικά τέτοια. Stick. Ναι, αλλά έχω 2 iron, ρε. Πάρε άλλα 10 να ψήνονται. Πάρε 6 τέτοια. Κάλυψε τη λάβα, Ναι, κάλυψε. αυτό κάνω. Δώσε κάτι stick. Πάνω μετά και το redstone. Ω, μιλάμε. Έχεις φαΐ. Ναι. Κάτι καλό. Ε, Το δώσει λίγο μη πεθάνω. Ναι. Τι έγινε. Τα ξαναπήρα. Έλα ρε, στο πετάω έτσι. Στο πέταξε, αλλά να το πάρει. Ναι, redstone κάτω στο diamond. Κάτω να δούμε, έχει λάβα κάτω. Δεν έχει. Κι άλλο redstone. Μα ρε. Έλα, 27 redstone μας φτάνουνε. Και 3 diamond. Πώς μας φτάνει. Πήρες το gold. Όχι, θα το πάρω τώρα. Τώρα που το πήρα, άστα. Φαΐ. Τι φάει, έλα να πάρεις. Κάτσε να το ψήσω βασικά. Ψήθηκαν τα iron. Όχι όλα. Δεν τα πήρες. Κάτσε να πάω να δω αν έχει κάτι άλλο. Redstone. Έρχομαι κι εγώ ρε. Spawn! Πού το. Κάτσε. Μου κάνει να Λες, είναι. ρε. Λάβα είναι. Λάβα είναι. Αυτό. Όχι! Ωραία τη σερή σήμερα. Τσίτα. Δεν τρως. Πού είναι. Α, Αν ψήνω. πέσω πεθαίνω. Πόσα iron έχεις. Α, ευτυχώς που έχεις 3 ρε. Τι 3. Πώς θα πάμε πάνω, ξέρεις τον δρόμο. Δώσ' το λίγο, σου παρακαλώ. Ποια ρε. Έλα ρε μα. Από ποιον πέθανε. Από σκελετό. Εντάξει, πάρε τα πράγματά μου και μου κάνεις έτσι. Oh no, θα με σκοτώσει. No. Πέθανες. Παίξ' του. Ναι. Έλα πάρε όλα τα πράγματα μου, Τζακό. Τα ντάμα μου πάρε. Έρχομαι. Να φέρω σπαθί. Ωραία. Κόλλο, ζόμπι. Έρχομαι. Άσε τα κρατήσω εγώ τα πράγματά σου. Αχ, στο σκελετόν. Κράτα το εσύ. Τώρα που έχω full hunger, ρε. Σε βλέπω. Δεν το ξέρω ρε. Παίζει ζόμπι με σκέλετον ξύλο. Αλλά μισή ζωή έμεινα. Πάμε πάνω να κλείσουμε το βίντεο. Περίμενε, έρχομαι να πάρω τα πράγματα. Πού είσαι τώρα. Να κάνουμε μια παύση. Να κλείσουμε το βίντεο Να και πάμε ερχόμαστε. πάνω και να κλείσουμε το βίντεο. Και τα λέμε σε λίγο. Κάνουμε την παύση. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like στο κανάλι, μια εγγραφή και τα λέμε στο μέρος 3.